Όπως υπάρχει το τίτλο, διαδρομές και περάσματα στα γενέτειρα των Οργανών. Ο νομός των Οργανών, ο οποίος χάρη να είναι η γενέτειρά μου, είναι ίσως από τους πιο πλούσιους νομούς, όχι μόνο σε φυσικό τοπίο, αλλά και σε αρχιτεκτονήματα, όπως είναι τα πέντε μεγεθύρια τα οποία θα αναπτύξουμε, η μήλη, η οποία ακόμα στέκονται από κυκλοκρατίας, διάφορα πέτρινα κτίσματα, καθώς η περιοχή του Βοή χρειαζόταν για τους χρηστάδες, και καθώς σε πάρα πολλές περιοχές των Οργανών υπάρχει πέτρα η οποία, όπως λένε οι γραμμίδες, δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο. Ξεκινώντας λοιπόν, τα πέτρινα γεφύρια χαρακτηρίζονται από την αργότητα της κατασκευής τους, κυρίως από το άγριο φυσικό τοπίο, από τους μύθους, τις παραδόσεις, τις δοξασίες και τις προλήψεις που τα ακολουθούν, που θεωρώ ότι περισσότεροι τους γνωρίζουμε, καθώς και από τα περάσματα και διαδρομές του χθες και του σήμερα σε ό,τι αφορά τις μετακινήσεις πληθυσμών, είτε αφορά μέσα στον ελλαδικό χώρο, είτε αφορά το εξωτερικό. Σε πρώτη φάση, για να δούμε και λίγο στο κλίμα, θα σας κάνω μια μικρή ανάλυση περίπου το πώς κατασκευάζονται τα πέτρινα γεφύρια. Καταρχήν, σε πρώτη φάση, εκλέγαμε το κατάλληλο σημείο της όφης, όσο γινόταν δηλαδή, να μην είχε πολύ βαθύ ρέμα, να μην είχε πάρα πολύ μεγάλη απόσταση η μία όχθη με την άλλη. Στη συνέχεια, διαμορφώνανε την όχθη αυτή, απομακρύνανε τα χώματα και κάνανε τους εδράχους, κάνανε τις απολύξεις της όχθης σαν σκαλοπάτια, για να μπορέσουν να ξεκινήσουν το κτίσιμο. Στη δεύτερη φάση κατασκευάζανε τα μεσόβατρα, όπως τα λέμε. Είναι αυτά τα οποία βλέπετε, όπως είναι σαν βάση δίπλα στην κήτη του ποταμού. Καταρχήν εκτρέπανε τη ροή του ποταμού από τη μία πλευρά και διαμορφώνανε και κατασκευάζανε το πρώτο μεσόβατρο, τοποθετώντας πρώτα πασάλους και μετά στη συνέχεια τις πέτρες με τον ολογικό κανόνα. Μετά εκτρέπανε τη ροή του ποταμού από την άλλη πλευρά και θεμελιώνανε και το δεύτερο μεσόβατρο. Στη συνέχεια κατασκευάζαν τους τριγωνικούς προβόλους στο μεσόβατρο, όπως βλέπετε αυτά. Η τριγωνική προβόλη ήταν πολύ ουσιαστική για τα γεφύρια γενικότερα, καθώς βοηθούσαν γιατί η κήτη του ποταμού συνήθως είχε αρκετά ρέματα, ειδικότερα τους χειμερινούς μήνες, τους θερινούς, τους ανοιξιάτικους μήνες που κατέβαιναν τα νερά, οπότε προστάτευε τα μεσόβαθρα για να μπορούν τα νερά να φεύγουν κάτω από τις καμάρες. Στη συνέχεια, ξεκινούσαν κάνοντας το ξυλότυπο για να μπορέσουν να εδραιώσουν τα τόξα. Ο ξυλότυπος αυτός στηριζόταν είτε σε εξοχές στα μεσόβαθρα, όπως βλέπετε, αυτές είναι εξοχές, είτε σε εσοχές. Δηλαδή ουσιαστικά μια οπή μέσα στο μεσόβαθρο. Σε κάποιες περιπτώσεις ο ξυλότυπος στηριζόταν στην όχθη, όταν ήταν πάνω από την κλινική κήτη, ενώ σε άλλες φορές στηριζόταν στις δορμοθήκες όταν ήταν πάνω σε βαθιά κήτη. Στη συνέχεια, στηρίζανε, όπως είπαμε, το ξυλότυπο στις δορμοθήκες και ξεκινούσαν την κατασκευή των τόξων. Τα τόξα διαλέγανε τις πιο καλοπελετημένες πέτρες και ξεκινούσαν την κατασκευή και από τις δύο μεριές του τόξου, φτάνοντας στην κορυφή, στην οποία τοποθετούσαν το κλειδί. Ουσιαστικά το κλειδί, και αυτό έχει πάρει την ονομασία του, είναι αυτό που στερέωνε το τόξο. Στη συνέχεια, τοποθετούσαν το κλειδί και στη συνέχεια δημιουργούσαν τις ψευτοκαμάρες, στην ελληνική κήτη. Αυτές οι ψευτοκαμάρες βοηθούσαν σε περιπτώσεις όπου γινόταν η καθήλυση του ποταμού. Βέβαια, αυτή η περίπτωση συνήθως ήταν σπάνια, οπότε γι' αυτό πήρε και το όνομα ψευτοκαμάρα. Στη συνέχεια, κατασκευάζαν τις αναποφιστικές οπές, όπως φαίνεται αριστερά. Η αναποφιστική οπή επίσης βοηθούσε σε περιπτώσεις υπερχείλησης του ποταμού για να μπορέσει να φύγει το νερό και από εκεί. Στη συνέχεια, θερούσαν τους ξυλότυπους πολύ προσεκτικά. Σε αρκετές περιπτώσεις, με την αφαίρεση των ξυλότυπων έπεφταν και τη γεφύρια. Τοποθετούσαν το γνωστό Κυπρί, είναι μια καμπανούλα όπως βλέπετε στο μεσαίο τόξο με ένα πλατή γλωσσίτη, το οποίο σε περιπτώσεις ανέμου χτυπούσε και ενημέρωνε τους διαβάτες ότι είναι επικίνδυνη η προσπέλαση του γεφυριού και τότε παραδίδαμε το γεφύρι. Στο γεωγραφικό χώρο της Μακεδονίας γενικότερα έχουν εντοπισμένα πάνω από 140 πέτρινα γεφύρια, τα οποία κυρίως ανήκουν στην Οθωμανική περίοδο, ενώ μόνο δύο από αυτά ανήκουν στη Ρωμαϊκή περίοδο. Τα περισσότερα, όπως είπαμε, χτίστηκαν στην τροποκρατία, γιατί είτε αποτελούσαν για ένα σκοπό τον εξυγχρονισμό του δικτύου, είτε εξυπηρετούσαν νέους δρόμους και τόσο για τους Τούρκους όσο και για τους κλέφτες και αρμαντούλους. Κυρίως στον νομό Βρετανών, τα περισσότερα, βασικά και τα 21 γεφύρια θα σας παρουσιάσω, είναι την περίοδο της τουρκοκρατίας, ενώ βρίσκονται
βρίσκονται κυρίως ανάμεσα στον χώρο μεταξύ του Αλιάκμωνα και της Βόρεια Πύλου. Όπως βλέπετε στο χάρτη, αυτά είναι τα διασωθέντα γεφύρια, είναι κυρίως στη δυτική πλευρά του νομού, που εξυπηρετούσε πιο πολύ τις μετακινήσεις προς Βαλκάνια, καθώς και Ήπειρο και Θεσσαλία. Η λειτουργικότητά τους και η χρησιμότητά τους τα καθιστούσαν απαραίτητα σε αυτή την περιοχή που ένωνε τον κάμπο με τον βουνό και αποτελούσε το πέρασμα μεταξύ Μακεδονίας, Ήπειρου και Θεσσαλίας. Γι' αυτό θα βλέπετε πώς ακριβώς είναι πάνω σε αυτή τη διαδρομή. Από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή, ο νομός διαθέτει 21 καταγεγραμμένα γεφύρια, όπως αναφέρω τέλος το 15 είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, τα οποία έχουν γενικώς καταστραφεί, ενώ τα 4 έχουν ρεμιστεί και μένουν μόνο ορισμένα τμήματα αυτών. Ξεκινάμε με το γεφύρι της Πραμόριτσας. Το γεφύρι της Πραμόριτσας ή αλλιώς αμφιφορείο του Ματακίου είναι χτισμένο στον παραπότριμο του Αλιάκμωνα Πραμόριτσα, από όπου και το όνομά του. Βρίσκεται ανάμεσα στα χωριά Κλιματάκι και Αμφιφόρο. Πάνω στο κεντρικό δρόμο που ενώνει αυτά τα χωριά, σε απόσταση 100 μέτρων από την καινούργια γέφυρα του ασφαλτιστρωμένου δρόμου. Το γεφύρι ήταν ουσιαστικά το δρόμο που συνέδε την πόλη των Ρεβενών με το εμπορικό κέντρο του Τσοτηλίου στην Κοζάνη. Παράλληλα, εξυπηρετούσε τις μετακινήσεις των κομμαδιών του Βοήου προς τα χηματιά της Θεσσαλίας, καθώς και την επικοινωνία μεταξύ των χωριών. Εκτείνεται στον άξονα βορρά-νότου σε μήκος που φτάνει τα 49 μέτρα. Όπως βλέπετε, έχει 4 τόξα, το ένα των οποίων είναι και το μεγαλύτερο, με ύψος 9 μέτρων και άνοιγμα τόξου στα 15 μέτρα. Το πλάτος του είναι 2,7 μέτρα περίπου, είναι λιθοστρωμένο, ενώ υπάρχει στιθέως σε όλο το μήκος του. Σύμφωνα με προφορικές μόνο παραδόσεις, οι περισσότερες χρονολογίες είναι μόνο κυρίως από προφορικές παραδόσεις, χτίστηκε γύρω στα 1800, ενώ το 1984 με 82 κρίθηκε διαδικτυαίο μνημείο και δόθηκαν 500.000 δραχμές τότε για την αποκατάστασή του. Το γεφύρι του Πασά, ή αλλιώς του Ταξιάρχη, συνδέει τον Αλιάκμωνα ποταμό στα όρια μεταξύ των νομών Ρεβενών και Κοζάνης. Είναι 5 χιλιόμετρα μακριά από το χωριό Κοκκινιά. Στο πλάι του γεφυριού υπήρχε τουρκικοφυλάκιο κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, ενώ η κατασκευή του τοποθετείται στα 1806. Σύμφωνα με την παράδοση, ακολουθεί περίπου την παράδοση γεφυριού της Άρτας, λόγω του μεγάλου μήκους του 100 μέτρων, το οποίο άμα αυτή τη στιγμή επιζούσε από τις ολοσχερικές καταστροφές που δέχτηκε, θα ήταν το μεγαλύτερο γεφύρι σε όλη τη Μακεδονία, σε μήκος. Έχτισε η γυναίκα, ο πρωτομάθητος λοιπόν, τη γυναίκα του για να καταφέρει να το θεμελιώσει μετά από πάρα πολλές προσπάθειες. Ήταν αποτυχημένες, όπως φαίνεται. Το τέλος ουσιαστικά του γεφυριού ήρθε στις 14 Απριλίου του 1941, όταν Άγγλοι και νεοζηλωτοί σαμποτέρ για να αναχαιτήσουν τα γερμανικά στρατεύματα το ανατείναξαν. Παρ' όλα αυτά, η αιωλική καταστροφή του ήρθε το 1995 με τον σεισμό που έγινε στα 16,6 Ρίχτερ, όπου αρκετά κομμάτια του διαλύθηκαν περαιτέρω, ενώ παρέμεινε μόνο ουσιαστικά η νέη καμάρα. Το ύψος της μεγαλύτερης καμάρας θα ήταν πάνω από 15 μέτρα, ενώ το πλάτος του βάθρου του θα ήταν γύρω στα 7 μέτρα. Στο γεφύρι χρησιμοποιήθηκαν σχιστολιθικές πλάκες, πέτρες και ψαμόλιθους για την κατασκευή των θεμελίων και των βάθρων, ενώ με πορόλιθο κατασκευάστηκαν τα τόξα. Φυσικά δεν υπήρξε κάποια μέρημνα για αυτό το γεφύρι όπως σε άλλες περιπτώσεις τέτοιων κοσμημάτων σε όλη την Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά, το τοπίο με τα κτίσματα της ΔΕΗ και τις κολόνες εκεί κοντά το κάνουμε ακόμα πιο δυσάρεστο. Το γεφύρι Παπαντάκη, αλλιώς του Κυπαρισίου, είναι χτισμένο το 1920, είναι μονότοξο και βρίσκεται μεταξύ του χωριών Κυπαρίσι και Άγιος Κοσμάς. Ουσιαστικά αυτό είναι ένα τμήμα γεφύριου, καθώς το υπόλοιπο ήταν ξύλινο και δεν διασώθηκε. Ο εντοπισμός του σήμερα είναι αρκετά δύσκολος, γιατί βρίσκεται μέσα σε ένα ρέμα στο οποίο δεν μπορείς να πλησιάσεις εύκολα και με προσωπική εμπειρία έκανα 2 ώρες να το βρω. Το γεφύρι του Παϊωμάγερου είναι κατασκευασμένο στον Παϊωμάγερο παραπόταμο του Πραμόριτσα, ανάμεσα στα χωριά Καλονή, Τρίκορθο και Βασίλειο. Κατασκευάστηκε το 1910. Είναι μονότοξο και αυτό με άνοιγμα 12,5 μέτρα το τόξο του, ενώ εκτείνεται στον άξονα βορρά-νότου σε μήκος 23 μέτρων και ύψος 7 μέτρων. Το πλάτος του είναι 3 μέτρα.
Η αρχιτεκτονική πινελιά, ας το πούμε έτσι, που έχει αυτό το γεφύρι είναι το ιοξικόρυφη απόλυξη του τόξου, όπως βλέπετε στην φωτογραφία, ενώ τα τσιμεντένια κολονάκι και τα κυκλειδώματα προσθέθηκαν αργότερα για την προστασία της κατά τη διάρκεια της διάβασης. Η ανέγερσή του πραγματοποιήθηκε με χρήματα τα οποία δώσαν είτε άνθρωποι μετανάστες στο εξωτερικό από το χωριό, αλλά και με έρευνα των γύρω χωριών. Γι' αυτόν τον λόγο οι κάτοικοι εκεί το αγαπούν πάρα πολύ και το φροντίζουν μέχρι και σήμερα. Το γεφύρι του Δοτσικού είναι χτισμένο στο μεγαλύτερο υψόμετρο που υπάρχει στο γεφύρι αυτή τη στιγμή, είναι στα 1060 μέτρα και είναι το μοναδικό γεφύρι στον νομό Βρετανών το οποίο βρίσκεται μέσα στο χωριό, το Δοτσικό, και ενώνει τις δύο συνοικίες του χωριού. Σύμφωνα με μαρτυρίες, κάποιοι λένε ότι χτίστηκε το 1804 από γενναίους μαστόρους, άλλοι λένε το 1870 με 80 από μαστόρους της Κανόνης και το Δοτσικό, λίγο πολύ μάλλον μεταξύ τους. Δεν ξέρουμε ποιος το έκτισε. Είναι μονότοξο και αυτό, είναι ιδιαίτερα χαμηλωμένο το τόξο του, ενώ έχει μεγάλο άνοιγμα σε σχέση με τα μόλις 4 μέτρα ύψος. Έχει μήκος 24 μέτρα και πλάτος 2,40. Οι πλάκες που έχουν σχηματιστεί στο Στριφαίο είναι σχεδόν ακατέργαστες, έχουν ύψος γύρω στα 70 με 80 εκατοστά και υπάρχουν 20 με 30 εκατοστά, δίνοντας αυτή την πιο ιδιαίτερη γραφικότητα στο γεφύρι. Στο κλειδί του τόξου, στην νότια πλευρά, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, υπάρχει μια φιγούρα η οποία ήταν για να αποτρέπει το κακό. Κάποιες εργασίες έχουν γίνει σε αυτό το γεφύρι γιατί ήταν αρκετά επικίνδυνη η προσπέρασή του και έγιναν εργασίες στο δόστρωμα για την οριστικότητά του. Το γεφύρι του Μεγάλου Κάστρου είναι στο Γραβενίτη ποταμό, στο παλιό μονοπάτι που ένωνε τα χωριά Μέγαρο και Κάστρο, ενώ χαρακτηρίζεται η περιοχή από πλούσια βλάστηση κυρίως δουλειών. Η χρονολογία κατασκευής, όπως και ο χρηματοδότης του, δεν είναι γνωστά, ενώ σύμφωνα με την καθολική παράδοση πρέπει να χτίστηκε γύρω στο 850 από όπου υπάρχουν και οι πρώτες αναφορές και πιθανότατα απομοναχούσε από ένα μοναστήρι που υπήρχε εκεί κοντά παλαιότερα. Υπάρχει βέβαια και μια άλλη εκδοχή, ότι πιθανότατα χρηματοδότηση ήταν ένας που προσπαθά της περιοχής. Γι' αυτόν τον λόγο και το δεύτερο όνομά του είναι το Πασάλι Γεφύρι. Έχει ένα τέλειο τόξο, έχει ένα τόξο που σχηματίζει τέλειο ημικύκλιο, έχει ύψος 8 μέτρα και το άνοιγμά του είναι 16 μέτρα. Το μήκος του είναι 23 μέτρα, ενώ το πλάτος του είναι στα 3 μέτρα. Το καλτερίμι του είναι λιθόστρωτο, ενώ σώζονται 6 αρκάδες, όπως φαίνεται από το Στριφαίο. Παλαιότερα το νότιο τύμπανο είχε γκρεμιστεί, ενώ είχε δεχτεί πάρα πολλές φορές λόγω της φύσης. Παρ' όλα αυτά έχουν γίνει εργασίες συντήρησης, που βέβαια πλέον τους άλλους αυτό το συγκεκριμένο γεφύρι δεν χρησιμοποιείται, γιατί επίσης είναι αρκετά δυσέβρετο μέσα στο άγριο τοπίο το περιβάλλει. Το γεφύρι της Αλατόπετρας ή προς Βόδο είναι Βρούζη, βρίσκεται στο μονοπάτι που ένωνε τα Γρεβενά με τη Σαμαρίνα και την Βόλνιτσα, γεφυρώνοντας τον Γρεβενιά ποταμό. Η ημερομηνία κατασκευής είναι επίσης άγνωστη, όπως και στα περισσότερα. Τοποθετείται γύρω στο 1900, ενώ κάποιες μαρτυρίες λένε ότι ίσως υπήρχε το 1880, αλλά γενικότερα προς το 1900 περισσότερο κλείνουν. Το συγκεκριμένο γεφύρι θεωρείται μοναδικό στην κατασκευή του λόγω της ελλειψοειδούς καμάρας του. Δεν έχει εντοπιστεί άλλο γεφύρι που έχει στην Μακεδονία με αυτή την ελλειψοειδή καμάρα. Ενώ η λύθη του είναι μεγάλες λαξιγμένες πέτρες σχήματος ορθογώνου παραλληλεπίπεδο τοποθετημένες κατά το ισόδομο σύστημα, όπου με διαστάσεις όψης μισό με 1 μέτρο και μισό μέτρο πλάτος. Άλλη μια διαμορφία του είναι ότι από την κάτω μεριά του τόξου έχουν σχηματιστεί κάπως σαν σταλακτίτες, οι οποίες το κάνουν ακόμα πιο ιδιαίτερο όταν βέβαια το βλέπετε από κοντά. Η φωτογραφία δεν διακρίνεται δυστυχώς. Έχουν πραγματοποιηθεί εργασίες αποκατάστασης, ενώ δυστυχώς το γεφύρι δέχτηκε κάποιες λαιλασίες, κατηγορούν τους Αλβανούς λαθρομετανάστες που περνούσαν εκεί κατά χιλιάδες το 1992 με το 1993. Δίπλα στο γεφύρι επίσης υπήρχε τουρκικό φυλάκι. Το γεφύρι του Ζιάκα, στην ιστορική περιοχή του Ζιάκα, γεφυρώνει το Θελωνιά ποταμό, ενώ βρίσκεται μόλις 3 χιλιόμετρα από το ομώνυμο χωριό.
Η κατασκευή του τοποθετείται γύρω στα 1885, ενώ χρηματοδότησε επίσης άγνωστος, πιθανολογείται ότι είναι Τούρκος λόγω του προσωνυμίου του οικογέφυρου που έχει δοθεί. Διαθέτει δύο τόξα, ενώ εκτείνεται στον άξονα Ανατολής-Δύσης. Η μεγαλύτερη στα δυτικά φτάνει το 7,5 μέτρα ύψος, ενώ το συνολικό του μήκος είναι 41 μέτρα και το πλάτος του 3 μέτρα, 3,10. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχουν και οι ανακουφιστικοί οποί, αλλά και η τριγωνική πρόβολη μπροστά για τα ρέματα του ποταμού. Ενώ κοντά στο γεφύρι έχει ιστορική σημασία, καθώς κοντά στο γεφύρι έχουν βρεθεί παλαιοί τάφοι, ενώ στην ίδια περιοχή ο Γιάννου Λαζιάκας, αδελφός του Θόδωρου Λαζιάκα, έδωσε μάχη με τους Τούρκους. Πρόσφατα η κοινότητα πριν περίπου 6 χρόνια χρηματοδότησε για να γίνει η αναστήλωσή του, όπου βέβαια δυστυχώς ήταν παντελώς αποτυχημένη, καθώς έχασε όλη την γραφικότητα και την ομορφιά. Ήταν σαν να έγινε μόλις χθες. Το γεφύρι στο Ελευθεροχώρι, αν και πλέον δεν υπάρχει, έχει καταστραφεί μάλιστα 2 φορές. Καταστράφηκε το 1947. Στην κάτω φωτογραφία υπάρχουν τα βάθρα του κάτω από την καινούργια γέφυρα που έχει κατασκευαστεί. Βρίσκεται στον δρόμο Γραβενών Τρικάλων πάνω στο Βενέτικο ποταμό, ενώ ήταν μονότοξο με άνοιγμα πολύ μικρότερο από 10 μέτρα, καθώς εκείνο το σημείο ο ποταμός στένευε πάρα πολύ. Υπάρχει ένας τίτλος για το συγκεκριμένο γεφύρι, ότι ο Μέγας Αλέξανδρος πάνω στο κεφάλι πήδηξε από τη μία μεριά στην άλλη και μάλιστα υπάρχουν 2 εσοχές μας στο γράφο, που λέγεται ότι είναι τα σημάδια της οπλές που άφησε ο Κεφάλας από τη δύναμη με την οποία πέρασε εναντιόφθη. Το γεφύρι του Κατσογιάννη στο Μήλο του Σπηλαίου, στο ιστορικό Σπήλαιο, εντοπίστηκε στο ποταμό Βελονιά, ενώ μέσω του γεφυριού αυτού πραγματοποιούνταν η επικοινωνία των κατοίκων του Σπηλαίου με τα χωριά Σταυρός, Μαυρανέη και στη συνέχεια με τα Γραβενά. Η ημερομηνία κατασκευής επίσης είναι άγνωστη. Το γεφύρι είναι τρίτοξο, αν και σήμερα υπάρχουν μόνο τα 2 τόξα. Το τρίτο έχει κατασταθεί με μπετόν. Το μήκος του είναι 38 μέτρα του πέτρινου γεφυριού, ενώ το 50 μέτρα συμπληρώνει η πλάκα σκληροδέματος. Εδώ πέρα υπάρχει μια διαφορά. Στο ένα το ακρόβαθρο υπάρχει σφυνοειδής απόλυση αντιγεφυριγωνική στον πρόβολο, το οποίο δεν διαπερνείται. Ενώ η ονομασία του γεφυριού οφείλεται σε έναν παλιό νερόμυλο στην περιοχή στον οποίο δούλευε κάποιος ονόματι Κατσογιάννης. Βλέπετε εδώ πέρα έχουν σωθεί κάποιες αυγάδες. Ενώ χρήση απαραίτητα αναστήλωση. Το γεφύρι της Διάτησας του Κλέφτη είναι επίσης στο Σπήλαιο. Βρίσκεται επίσης στο Σπήλαιο. Βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ μικρό άνοιγμα, λιγότερο από 10 μέτρα, το οποίο μέσα στο τοπίο πραγματικά είναι σαν ένα απλά προέκταση του δάφου, δεν φαίνεται ότι είναι γεφύρι. Επίσης το ακολουθεί μια παράδοση. Λέγεται ότι το γεφύρι το κατασκεύασε ένας κλέφτης, ο οποίος προσπαθώντας να γλιτώσει από τους Τούρκους πήδηξε στην άλλη πλευρά, κάνοντας τάμα ότι άμα σωθεί θα κατασκευάσει γεφύρι και μετά το κατασκεύασε. Σε εκείνο το σημείο, το οποίο είναι αρκετά απομακρυσμένο, ένας γκρεμός, συναντιόταν ο Ζιάκας αφού το έκανε τις επιθέσεις του στον Τούρκο. Στους Τούρκους. Το βλέπετε και εδώ πέρα, όπως βλέπετε δεν φαίνεται ουσιαστικά. Το γεφύρι της Πολτίτσας είναι ίσως το πιο γνωστό γεφύρι στα Γραβενά. Βρίσκεται μπροστά, η ονομασία του είναι λόγω του φαραγγιού, το οποίο ονομάζεται και Πολτίτσα λόγω του στενού ανοίγματος που υπάρχει. Είναι ίσως το πιο πολύ φωτογραφημένο γεφύρι στην Μακεδονία, ενώ κάθε καλοκαίρι μαζεύεται πλήθος κόσμου εκεί για εκδηλώσεις, όπου κάνει κάμπινγκ και παρουσιάζονται και διάφοροι τροπιστές κτλ. Το γεφύρι λοιπόν στην περιοχή τα έξοδα έχει αναλάβει η Μονή Κινήσεως του Ετόπου. Το γεφύρι διαθέτει 2 τόξα, τα οποία το νότιο είναι μεγαλύτερο με άνοιγμα τόξου 24 μέτρα, ύψος 7,80 μέτρα, ενώ το συνολικό μήκος του γεφυριού είναι 34 μέτρα. Και εδώ υπάρχει σφυνοειδούς μορφή απόλυξη μπροστά, σφυνοειδής πρόβολος, ενώ στο γεφύρι έχουν γίνει εργασίες αποκατάστασης για φορές που έχει υποστεί στο παρελθόν και από εργασίες. Την δεκαετία του 1980 κινδύνευσε το γεφύρι της Πολτίτσας, καθώς η ΔΕΗ είχε αποφασίσει σε εκείνη την περιοχή να κάνει
φράγμα, αλλά τελικά βρέθηκε ότι το έδαφος ήταν ακατάλληλο και έτσι σώθηκε το γεφύρι. Το γεφύρι στα Καγγέλια είναι στην περιοχή του Τρικόμου, πάνω στον Βενέτικο ποταμό, και αυτό είναι αρκετά δύσκολο στην πρόσβαση. Είναι μια δασόδες χαράδρομη περιοχή που εντοπίζεται με δρύς. Το γεφύρι είναι δίκτοξο, με συνολικό μήκος 40,5 μέτρα, πλάτος 2,80 και ύψος 10,30, και το έκτισε ο πρωτομάστορας Τέμιλος Ουράνος από το μαστροφικό Άγιος Κοσμάτων Λιβενών, που το λέγεται που γνωρίζουμε ποιος είναι ο μάστορας, καθώς συνήθως δεν τον αναφέραμε. Κατά το 1914 έπεσε η μικρότερη καμάρα του, η οποία επισκευάστηκε με έξοδα καρτουτσέλινγκα της περιοχής, ενώ το 1989 έγινε άλλη μια επισκευή, στην οποία επιχειρήθηκαν με τσιμέντο ίδιο του όψης και τοποθετήθηκαν τα κάγκελα. Η ονομασία του δόθηκε, σύμφωνα με τους κατοίκους, δόθηκε από το τοπονύμιο Καγγέλια, το οποίο αναφέρεται στην οθειοειδή ανέλυξη του μονοπατιού που οδηγούσε προς το μοναχήτη με το γεφύρι. Από την άλλη, να αναφέρουμε ότι η γεωγραφική υπηρεσία του στρατού το αναφέρει ως γεφύρι της Καστανιάς λόγω μιας καστανιάς που υπάρχει σε αυτήν την περιοχή. Το γεφύρι του Αζιζαγάρ, επίσης ένα από τα γνωστότερα γεφύρια των Βρετανών, κυρίως λόγω του τόξου του, καθώς είναι το μεγαλύτερο σε ύψος τόξο της Μακεδονίας που φτάνει τα 15 μέτρα. Αυτό το γεφύρι επίσης το ακολουθεί μια παράδοση όπου είχε πέσει 3 φορές μέχρι να καταφέρει να το στερεώσει ο πρωτομάστορας, και μάλιστα την τελευταία φορά τον είχε απειλήσει ο Τούρκος ότι θα του έπαιρνε στο κεφάλι. Εκτείνεται στον άξονα βορρά-νότου με μήκος που φτάνει 71 μέτρα και πλάτος στα 3 μέτρα, ενώ έχει 3 τόξα. Είναι από τα εντυπωσικότερα γεφύρια και λόγω του ανοίγματός του και λόγω του εδάφους που στην περιοχή, καθώς είναι αρκετά λασπόδες. Και ενώ έχει δεχτεί κάποιες εργασίες της συντήρησης κατά το παρελθόν, αν και τα τελευταία χρόνια έχουν παρουσιαστεί κάποιες φθορές, κυρίως λόγω του νερού. Πάμε τώρα σε δύο γεφύρια τα οποία βρίσκονται κοντά στο χωριό Κυπουριό. Το ένα είναι το γεφύρι του Σπανού. Είναι χτισμένο στο Βενέτικο, σε απόσταση 6 μέτρων μακριά νοτιοδυτικά των Λεβενών, ανάμεσα στο χωριό Κοσμάτη και Κυπουριό. Το γεφύρι ανακατασκευάστηκε την τελευταία φορά το 1846. Σε εκείνη την περιοχή επίσης υπήρχε και ένα τουρκικό φυλάκιο, ενώ κοντά στο γεφύρι βρέθηκε και ο τάφος του Σπανού, ο οποίος βέβαια ρηλατήθηκε και δεν έχει απομείνει τίποτα πλέον. Το γεφύρι αυτό εξυπηρετούσε κυρίως τα καραβάνια που πήγαιναν προς τη Θεσσαλονίκη Γιάννηνα και τα οποία ήταν πέρα κοντά σε ένα χάνι, το οποίο τα έσοδα ένα μέρος των εισόδων του χρησιμοποιούσαν για τη συντήρηση του γεφυριού. Είναι το μεγαλύτερο πλέον σεζόμενο γεφύρι, με μήκος 85 μέτρα, πλάτος 3,60 και με ύψος μεγαλύτερης καμάρας στα 10,40, ενώ χρησιμοποιείται μέχρι και σήμερα και μάλιστα από αυτοκίνητα. Έχει τοποθετηθεί φυσικά τσιμέντο στο δόστρωμά του και κλειδώματα. Το γεφύρι του Σταυροποτάμου είναι σε πολύ κοντινή απόσταση από το γεφύρι του Σπανού. Κατασκευάστηκε το 1880, ενώ κάποιες μαρτυρίες λένε ότι κατασκευάστηκε το 1910. Γεφυρώνει τις όχθες του Σταυροποτάμου, παραπόταμου του Βενέτικου, κοντά στο χωριό του Κυπουριού, ενώ αποτελείται από 4 τόξα, άνισε τελείως μεταξύ τους, με το μεγαλύτερο να έχει ύψος 6,90. Το μήκος του είναι 48 μέτρα, ενώ το πλάτος του 3,70. Στα 3 μεσαία βάθη υπάρχουν πρόβολοι τετραγωνικής κάτωψης, όπως δείτε στη φωτογραφία. Κατά τη δεκαετία του 1960 που έγιναν προσπάθειες επισκευής, οι οποίες βέβαια αλλίωσαν κατά πολύ την εικόνα του. Κατεβαίνοντας νοτιότερα, στα γεφύρια της Κρανιάς, το γεφύρι του Ματσαγκάνη πήρε την ονομασία του λόγω του ιδιοκτήτη των χωραφιών σε εκείνη την περιοχή του Ματσαγκάνη. Είναι κατασκευασμένο στο Βενέτικο ποταμό, κοντά στις παρυφές του, στις πηγές του. Έχει μήκος 16 μέτρα και πλάτος 2,5 μέτρα. Όπως βλέπετε στη φωτογραφία έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες επισκευών του 1990, τα οποία λύσαν κατά πολύ την εικόνα του. Το γεφύρι του Σταμπέκη σε κοντινή απόσταση με το γεφύρι του Ματσαγκάνη και επίσης στο Βενέτικο ποταμό. Είχε επισκευαστεί μερικώς το 1987, αλλά το 2006 αποκαταστάθηκε πλήρως. Επίσης, την ονομασία του την πήρε λόγω του ιδιοκτήτη των χωραφιών στην περιοχή αυτή. Αυτά ουσιαστικά είναι τα γεφύρια πέρα από το γεφύρι του Πασάκη του Ελευθεροχωρίου, τα οποία βέβαια έχουν ιστορική σημασία. Από εκεί και πέρα, όταν είχα κάνει την έρευνα, κατέγραψα άλλα 3 τα οποία έχουν και πολύ ιστορική σημασία.
σημασία παρά αρχιτεκτονική. Το ένα είναι το γεφύρι του Κλεάρκου. Το συγκεκριμένο γεφύρι έχει κατασκευαστεί 4 φορές. Βρίσκεται πίσω από το γεφύρι της Πορτίτσας, από την πίσω μεριά όπως φεύγεις από το Φαλάγγι. Καταστράφηκε ολοσχερός γύρω στο 1970 γιατί είχε πολύ έντονες πυρηνικά φαινόμενα εκείνη την εποχή. Είναι κοντά σε έναν καταράκτη, οπότε για τον λόγο κιόλας έχει καταστραφεί αρκετές φορές. Ενώ έχει ιστορική σημασία καθαρά και μόνο γιατί από εκεί κατέφυγαν και οι κλέξεις στην Ανατολή, την παλαιότερη περίοδο κατά την Οθωμανική, αλλά και κατά τη διάρκεια του Παγκοσμίου Πολέμου, όπου οι γυναίκες της Πλήνδροπης της ονομάζουμε μετέφεραν τρόφιμα και πολεμοφώτους αντάρτες. Το γεφύρι του Πουρί, επίσης, αυτό έχει γίνει μια ανακατασκευή με το πρόγραμμα Καποδίστριας το 2000. Τα βάθρα του υπάρχουν από το παλαιότερο γεφύρι, το οποίο έχει κατασκευή το 1700, ενώ έχουν προσθεθεί ένα τμήμα των βάθρων για να έρθουν στο ίδιο ύψος και το ξύλινο το πάτωμα. Σε εκείνη την περιοχή κιόλας υπάρχουν 3 νερόμιλοι, οι οποίοι ουσιαστικά εξυπηρετούν το συγκεκριμένο γεφύρι την επικοινωνία μεταξύ τους. Τέλος, το γεφύρι Μήλου στο Ζιάκα. Το συγκεκριμένο βρίσκεται κοντά στο γεφύρι του Ζιάκα. Είναι μισοκρεμισμένο, έχει καλυφθεί σχεδόν ολόκληρο με χώμα, καθώς έχει στερέψει η πηγή σε αυτό το σημείο. Λέγεται ότι χτίστηκε το 1835 και είναι γνωστό γεφύρι του Φλόρου το χωράφι, γεφύρι στην Καμίλα. Είναι αρκετά δύσκολος ο εντοπισμός του ως αδύνατος. Τα πέτρινα γεφύρια, τα 21 στα γεφύρια και όλα γενικότερα τα γεφύρια, γιατί ήταν μεγάλη μορφωνία και κάνει αρκετή μελέτη για όλη την κοινωνία. Έχουν φτιαχτεί με πολύ κόπο μεράκι, πολλά κεφάλια έπεσαν μέχρι να φτιαχτούν. Πολλές φορές κινδύνευσαν ζωές. Πολλά γεφύρια κατασκευάστηκαν εις μνήμη κάποιων που έφυγαν προσπαθώντας να περάσουν το ποτάμι. Ενώ τα τελευταία χρόνια γίνεται μια προσπάθεια να αναστηλωθούν και να μπορέσουν να αποκαταστήσουν τις περισσότερες ζημιές σε αυτά. Δυστυχώς, τα προηγούμενα χρόνια έχουν υποστεί απίστευτες φορές, όχι μόνο από το νερό, το οποίο είναι ο μεγαλύτερος εχθρός του, αλλά και από λαιλασίες που έχουν γίνει από ανθρώπους οι οποίοι ψάχνουν να βρουν θησαυρούς κρυμμένους και καταλήγουν επέκταση να γίνουν κομμάτια στην κήπο τους, αλλά και στην προσπάθεια των ανθρώπων να εξυγχρονίσουν τις μεθόδους επικοινωνίας. Πολλά από αυτά εγκυβωτίστηκαν μέσα σε τσιμέντο και είναι ίσως και κάποιες επιτέλους που περνάνε μέχρι και σήμερα. Τα περισσότερα πλέον γεφύρια έχουν χρηστεί ως μνημεία από τις εφορίες μνημείων, αρχαίων διεθνών και νεότερων μνημείων, και απλά ευελπιστούμε στο μέλλον να μπορέσουν να γίνουν οι απαραίτητες εργασίες και να μπορέσουμε να, όπως και το γεφύρι στην Μήλου του Ζιάκα, το οποίο ήταν πανέμορφο σύμφωνα με παλαιότερες φωτογραφίες που μου αναφέραμε εγώ δεν τις βρήκα, να μπορέσουμε να στολίζουμε την φύση της χώρας μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τώρα για την πάρα πολύ ωραία παρουσίαση. Με κάποια πράγματα μοναδικά. Ίσως να μην μπορούσαμε να τα δούμε μόνοι μας, έστω και αν πηγαίναμε να τα ψάξουμε. Και βέβαια θα ήθελα να θέσω την πρώτη ερώτηση. Μην ήθελα. Θα ήθελα να θέσω την πρώτη ερώτηση. Ανέφερες ότι λαιλατήθηκαν. Μα τι λαιλατήθηκε από τα 5 γεφύρια? Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Υπήρχε ένας μύθος, δεν ξέρω πώς έχει ξεκινήσει. Υπήρχε ένας μύθος ότι μέσα στα γεφύρια κρύβανε χρυσάφι, καταρχήν. Οπότε πάρα πολλοί θεωρούσαν ότι άμα ξεκινήσουν να βγάζουν τις πέτρες μία προς μία στα βάθρα, θα βρίσκανε χρυσές λίρες και τα συναφή. Μετά από εκεί και πέρα, σε κάποια στιγμή κάποιοι το παίρνουν τις πέτρες. Και το παράδειγμα στο Γεσλούζι που ανέφερα ότι έγιναν λαιλασίες, οι πέτρες που ήταν στις αρκάδες, στο Στιθαίο δηλαδή, ήταν της περιοχής, της οποίας δεν υπάρχει πλέον, έχει στερέψει το σημείο, και λίγο πολύ τις καταστρέφουν. Ξέρω περιπτώσεις όπου έχουν πάρει πέτρες από το γεφύρι και να στηρίξουν κήπο. Και δεν είναι αστείο. Παίρνουν τις πέτρες. Παλότερα ψάχνουν το χρυσάφι, μετά παίρνουν και τις πέτρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την απάντηση. Μήπως υπάρχουν ερωτήσεις?
Γιατί έχουμε συνέχεια θρύλους με τη γυναίκα του αρχιμάστορα ή παιδιά που τα έφεραν στα θεμέλια κτλ. Μήπως γινόταν αυτά? Εντάξει, δεν μπορώ να ξέρω αν τα κάνανε. Υπάρχει και δηλαδή για το γεφύρι του Πασά λένε ότι έφαγε τη γυναίκα του, την έκτισε, όπως και για το γεφύρι της Άρτας. Από εκεί και πέρα είναι μύθοι. Είχαν μεγάλο φόβο ως προς τα γεφύρια. Δηλαδή το ακολουθούσαν πολλές γενικότερα. Το νερό ήταν πάντα κάτι απρόβλεπτο για αυτούς. Το πώς θα κατέβαιναν τα ρέματα, οι καταστροφές που προκαλούσαν, η πνιγμή, ειδικά στα γραπεδά, μπορεί να μην είναι γνωστό, πραγματικά στον Βενέτικο, και προς παιδιά που πηγαίνουν και γράφουν και έχουν πνιγεί πολλοί κόσμος. Αυτό το ανεξήγητο του νερού, που δεν μπορούσαν να το καταλάβουν, λίγο πολύ θεωρούσαν ότι με μία ανθρωποπιστία, κάνοντας κάτι, λίγο πολύ ότι αυτά τα στοιχεία της φύσης θα τα κατευνάσουν για να τους κάνουν τη χάρη να αφήσουν τα γεφύρια τους όρθια. Εγώ θεωρώ ότι επειδή σε άλλους πολιτισμούς, από τον μεσαίωνα ενδεχομένως και κυρίως πολιτικούς, συνήθιζαν να θάβουν ανθρώπους νεκρούς, έτσι. Μέσα σε εκκλησίες, σε θεμέλια ή σε οτιδήποτε. Οπότε έδινε αυτό μία δύναμη σε εισαγωγικά στο χίσμα. Μήπως κάτι τέτοιο θέλεις να μεταφέρω στην κυρία? Κοίταξε, υπάρχει ένας μύθος για τον Γεωργιάκη. Ένας μάστορας ο οποίος προσπαθούσε 6 φορές προσπάθησε να στερεώσει ένα γεφύρι και δεν κατάφερε ποτέ. Μπορεί και πούλησε και και μάλιστα του ζήτησε και 3 χρόνια για να μπορέσει να χαρεί τα πνεύματα που θα πρέπει ο Πασάρας που θα στερεωνόταν το γεφύρι. Αν στην πλήρωση κρίμα ότι ήταν πολύ καλός μας, είχε πλέον 6 χρόνια. Αλλά στα 6 χρόνια πάνω, γκρεμίστηκε το σπίτι του, πέθανε όλη την οικογένεια και αυτός, όπως και επίσης και το γεφύρι. Γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι σε ό,τι αφορά αυτή την κατασκευή, αλλά έχει να κάνει κυρίως με το φόβο του ανθρώπου. Αυτή η μορφή που είδαμε και στο γεφύρι του Φωσικού, έχει κάνει το συνήθιο να παίρνει. Αυτό το γεφύρι. Κάποια άλλη ερώτηση? Θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με την τεχνογνωσία των γεφυριών. Από πού προήλθε ουσιαστικά? Ήρθε από Έλληνες ή από Τούρκους? Γιατί ήταν σε μια περίοδο ουσιαστικά του 1800, όπως καταλαβαίνω περισσότερο. Ναι, κοίταξε, άμα έκανε ολόκληρη την παρουσία, γιατί ολόκληρη θα ήταν ότι ήταν γαλλικό, να σας κούραζα. Ουσιαστικά η γεφυροπλοία ξεκίνησε με κορμούς δέντρων, σιγά σιγά άρχισαν τους κορμούς δέντρων να τους ανεφερνώνουν μεταξύ τους και να κάνουν. Οι Ρωμαίοι μηχανικοί ήταν αυτοί που την ανέπτυξαν, κυρίως. Βέβαια, κατά την. Και Έλληνες φυσικά μηχανικοί δεν ήταν κορυφή τότε και μάλιστα τους παίρνουμε στη Ρώμη, αλλά κυρίως Ρωμαίοι μηχανικοί ήταν αυτοί που ανέπτυξαν τη γεφυροπλοία και τα στάδια στα πέριξαν κατά τα ρωμαϊκά χρόνια ουσιαστικά υλοποιήθηκαν. Και από εκεί και πέρα, κυρίως οι Ρωμαίοι καθαρά και λόγω των πολέμων, για να μπορούν να μετακινούνται τα στρατεύματά τους. Έτσι αναπτύχθηκε η γεφυροπλοία. Καθαρά για να μετακινούνται τα στρατεύματα των Ρωμαίων. Σε σταθερά. Άλλη ερώτηση? Κάποια άλλη ερώτηση?